Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο Car for Sale Simulator. Σήμερα πάμε να παίξουμε Only Up στο Car for Sale. Θα μου πείτε, ρε Μάνο, τι εννοείς? Πάμε να κοιμηθούμε, να ξυπνήσουμε, να σας δείξω. Ξυπνήσαμε λοιπόν, πάρουμε το εργαλείο μας, το GTR μας. Από εδώ είναι, από εδώ πάμε. Οπα, το σβήσα. Πριν σας δείξω όμως το Only Up, τι εννοώ, πάμε να σας δείξω λίγο τι ετοιμάζω στα επόμενα βίντεο που θα έρθουν. Έχουμε και δημοπρασία. Τι ώρα είναι η δημοπρασία? Είναι στις 3 η ώρα. Ωραία, μήπως να πάμε μπας και βρούμε και, γιατί ψάχνω και τα σπάνια αυτοκίνητα. Αυτά εδώ τα έχω ετοιμάσει που τα βάζω στην πίστα, θα τα δείτε. Εδώ μαζεύω σιγά σιγά ξανά supercars, θα αρχίσω να πουλάω. Και εδώ πέρα είναι όλα τα σπάνια αυτοκίνητα που έχω. Πρέπει να αρχίσω να πουλάω κανένα GTR γιατί μαζεύτηκαν πολλά. Εδώ έχουμε ένα πράσινο, ένα κίτρινο. Εντάξει, οκ. Δεν τρελαίνομαι για το κίτρινο από την αλήθεια. Ωραίο το κοκκινάκι. Και το μπλε είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι ωραίο αυτό το μπλε το συγκεκριμένο. Μου θυμίζει λίγο το παλιό, το R34, το χρώμα αυτό. Ωραία. Όπως σας είπα λοιπόν, ψάχνω τα καινούργια αυτοκίνητα, το Ferrari και το Viper. Θα τα βρω κάποια στιγμή και θα σας τα κάνω βίντεο να τα δείτε. Αυτά λοιπόν είναι τα εργαλεία μου, τα δικά μου. Ένα RX-7 και 4 GTR, ένα μπλε, ένα κόκκινο, ένα κίτρινο και ένα πράσινο. Πάμε να σας δείξω ακόμα κάτι. Βασικά να πάρουμε, πάμε να πάρουμε το GTR μας και... ας πάρουμε αυτό. Το είχα αφήσει και δούλευε κιόλας στο μεταξύ, οπότε μια χαρά. Λοιπόν, εδώ απέναντι ετοιμάζω, έχω βρει ήδη τα 2 αυτοκίνητα από τα 3 που θα βάλω στην πίστα. Είναι αυτά εκεί. Πάρε παραλίγο να τρακάρουμε. Λοιπόν, τι ώρα έχει πάει? Η ώρα είναι 3. Πόσο χρόνο θέλεις? Γιατί θα πάω σε δημοπρασία. Πρέπει να βρούμε το Viper και το Ferrari. Σε 5 λεπτά λέει. Τέλεια, θα σηκωθούμε λίγο, πάμε να σας δείξω τι εννοώ όταν λέω Only Up. Δεν ξέρω πως έγινε αυτό. Έτρεχα από αυτήν εκεί τη στροφή και πήγαινα μαλλιά τέλος πάντων και δεν κατάφερα να στρίψω. Και φεύγει από εδώ, κάνει άλμα, περνάει από πίσω. Από εδώ, περνάει από πίσω και γυρνάει ανάποδα και μένει έτσι. Ένα Lamborghini το οποίο το πήρα για να το πουλήσω, έτσι. Και έχει μείνει έτσι. Πρόλαβα, βγήκα από το αυτοκίνητο. Τέλος πάντων, και όπως βγήκα, πηδάω και κάνω αυτό. Και λέω, πάρε, τι έγινε, ρε, θα σκοτωθούμε. Κοιτάξτε εδώ, κοιτάξτε. Απίστευτο. Και βγαίνεις εκτός, μιλάμε. Το γκλιτσάραμε το game. Δεν έχει ξανασυμβεί αυτό. Δεν ξέρω πως η πραγματικά. Να, θα πέσει, αρχίζει να πέφτει, αλλά αργεί λίγο. Τέλειο. Εντάξει, δεν το πίστευα, λέω. Ρε, τι έγινε, κολλήσαμε? Κόλλησα. Το έκανα πόσες φορές την προηγούμενη φορά. Κόλλησε. Πραγματικά δεν ξέρω τι συνέβη πριν. Πρόλαβα και το έκλεισα στο τσακ, γιατί αν μου έκανε κάνα auto save εκεί που ήταν γκλιτσαρισμένο, δεν ξέρω, δεν μου το έχει ξανακάνει από χθες που το έχω κάνει αρκετές φορές. Και αν μου έκανε κάνα auto save όπως ήμουν εκεί ψηλά, δεν ξέρω τι θα γινόταν. Μη τυχόν και έχανα και το game, τα χρήματα και το σπάνω τα αμάξια μου. Οπότε έκλεισα επιτόπου το game, Alt F4 επιτόπου, το συζητάμε αυτό. Πάμε να το ξαναδοκιμάσουμε όμως. Πάμε να το ξαναδοκιμάσουμε, γιατί το έκανα αρκετές φορές και μου κάνει εντύπωση γιατί το έκανα αυτό. Φτάσαμε λοιπόν, ας το δοκιμάσουμε. Εντάξει, αυτό το Lamborghini δεν θα μείνει, δεν υπάρχει περίπτωση να μετακινήσω. Να το πήδηξε. Ωραία, δεν πήδηξε πάρα πολύ ψηλά. Το μαγαζί μου εδώ. Εδώ το μέρος που φτιάχνουμε τα αυτοκίνητα. Ξανά πέσα καρφί πάνω επί τόπου. Λοιπόν, και έχουμε και λέμε. Έκανε save. Πρόλαβε και έκανε save. Πες μου ότι θα πέσει.
Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Όχι, δεν μπορεί. Έκανε save πάνω ψηλά. Θα τρελαθώ. Α, πέφτει, να το πέφτει. Πέφτει. Ναι ρε φίλε. Πω τι θα γινόταν. Για να δοκιμάσουμε σε αυτή τη ρόδα. Ωραία. Δεν θα το ξανακάνω δεύτερη φορά, γιατί όταν πέφτει με φόρα ξανά πάνω στη ρόδα, καρφί, με στέλνει πιο ψηλά. Να, τώρα ας πούμε βλέπω κάτω, οπότε είναι πιο ελεγχόμενο. Από ό,τι βλέπω έχει και 4 η ώρα τη δημοπρασία. Θα πάμε να δούμε τι θα... Όχι! Πάμε έτσι, πάμε στο μαγαζί μας τουλάχιστον. Πώς γίνεται αυτό ρε, να κεντράρουμε ακριβώς δεύτερη φορά τη ρόδα? Απίστευτο πραγματικά. Το προσπαθούσα την προηγούμενη φορά και δεν το πέτυχαινα με τίποτα. Πού να κάτσω εδώ? Δεν ξέρω πόσο μακριά έχω πάει. Πρέπει να είμαι λογικά στο ύψος του μαγαζιού τώρα. Γιατί περπατάει στον αέρα τώρα αυτό. Κανονικά, το γκλιτσάραμε σας λέω. Πραγματικά δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Ωραία, κοίτα πως είναι το Carrefour Sale γύρω γύρω. Πέφτουμε. Στο μαγαζί πέφτουμε. Να πάρουμε... ποιο να πάρω? Ας πάρω κάνα από τα καλά μου. Ας πάρω το RX-7. Ας πάρουμε ένα RX-7. Να πάμε μέχρι τη δημοπρασία. Είναι 10 η ώρα και η δημοπρασία αρχίζει στις 4. Πάρουμε ένα εισιτηριάκι. Για να δούμε λίγο πόσο χρόνο πραγματικό θέλει. 5 λεπτά. Ωραία, τέλεια. Πάμε να κάνουμε ακόμα ένα. Βασικά ας το σβήσουμε. Και πάμε να κάνουμε ακόμα ένα. Πάμε πίσω στο μάξι αυτό. Πάμε να κάνουμε ακόμα ένα jump. Only up στο Carrefour Sale. Οπα ρε, θα σκοτωθούμε ρε. Ρε, τι έφτιαξε ο τρελαμάνος ρε. Απίστευτο. Δηλαδή δεν μπορούσα να το φανταστώ αυτό το πράγμα ότι μπορεί να γίνει. Εντελώς τυχαία το ανακάλυψα. Θα κάνουμε λίγο πιο αριστερά, μην πέσουμε πάλι πάνω σε ρόδα. Εντελώς τυχαία που λέτε το ανακάλυψα. Έφευγα μαλλιά επιστροφή, έρχεται το αμάξι από εδώ, κάνει το άλμα εδώ κάπου. Κάθεσα να σας δείξω. Κάνει το άλμα λοιπόν κάπου εδώ. Σε αυτό δεν θυμάμαι. Νομίζω, ίσως αυτό εδώ χτυπάει εδώ. Γυρνάει ανάποδα. Αν έμενα μέσα στο αμάξι, έχω παρατηρήσει ότι σε ξαναγυρίζει κανονικά. Εγώ όμως βγήκα επί τόπου και έχει μείνει εδώ το αμάξι. Οπότε να πάρτο. Έτσι κάνουμε άλλο ένα jump και πάμε για δημοπρασία. Απίστευτο. Τι only up τώρα μου λες και ιδίες. Εδώ πέρα είναι το καλό το only up. Ουχου! Τι λες ρε φίλε? Κοίτα θέα. Το car auction. Πάμε στο car auction επί τόπου. Πω. Τώρα έχω πεταμένα εδώ πέρα 700-800 χιλιάρικα. Δεν βαριέσαι, τόσα λεφτά έχουμε. Πώς έχουμε? 95 έχουμε. Μοβάκι, έτσι πράσινο μοβ. Δεν ξέρω, μου τέριαξε ωραία και το άφησα. Ωραία. Το εισιτήριο το έχουμε πάρει. Και να δούμε λίγο. Θα βρούμε το Ferrari είτε και το Viper. 1 και 38. Έφτασε η ώρα λοιπόν. Δώσε μου ένα Ferrari, όχι το ένα Viper, κάτι. Για να δούμε, θα μας δώσει κάτι αφού ήρθαμε που ήρθαμε τουλάχιστον εδώ. Πας και μας δώσει έστω ένα σπάνιο αυτοκίνητο. Να σας το κάνω βίντεο την επόμενη φορά. Τι είναι αυτό? Opel Rada. Τέλος πάντων, για Opel Corsa μου μοιάζει και του 2008 κάπου εκεί.
2007, 8, 9. Δώσ' το. Όχι ρε, γκολφάκι. Δώσ' το μου, όχι ρε φίλε. Τι δίνεις ρε φίλε. Δεν πειράζει. Αυτό λοιπόν ήθελα να σας δείξω. Αφορμή αυτού του βίντεο ήταν το Lamborghini εκεί πέρα που το καταφέραμε και το γκλιτσάραμε και βγήκαμε εκτός χάρτη. Αυτό λοιπόν ήταν το Only Up Car for Sale. Ήτανε πραγματικά κάτι το οποίο φαντάζομαι δεν θα το έχετε ξαναδεί στο παιχνίδι. Τυχαία μου βγήκε. Τελικά θα το αφήσω και το αυτοκίνητο να το έχω έτσι για τη φάση αυτή, να πηδάω και που να βλέπω ψηλά τι γίνεται. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε. Γεια σας.